Γεια σας και καλώς ορίσατε σε άλλο ένα βίντεο του Couple Unboxing. Είμαι ο Νικήτας και μαντέψτε, σήμερα έχουμε άλλο ένα review. Πριν προχωρήσουμε όμως, εάν δεν το έχεις κάνει, κάνε ένα subscribe, πάτα και το καμπανάκι για να μην χάνεις κανένα από τα επόμενα βίντεο τα οποία θα ακολουθήσουν και έρχονται αρκετά, πιστέψτε με. Και φυσικά, αν στο τέλος αυτού εδώ του βίντεο σου άρεσε αυτό που είδες, μην ξεχάσεις το απαραίτητο like. Σήμερα θα εξετάσουμε το smartwatch Lokmat Attack 2 Pro. Πρόκειται για ένα ανθεκτικό smartwatch που έχει σχεδιαστεί για χρήση σε εξωτερικούς κυρίως χώρους. Έχει ανθεκτικό σχεδιασμό, μεγάλη διάρκεια μπαταρίας και ποικιλία χαρακτηριστικών που το καθιστούν εξαιρετική επιλογή σε σχέση πάντα και με την τιμή του για άτομα που είναι αρκετά ενεργά. Πάμε όμως να δούμε το unboxing του και επανέρχομαι για την περαιτέρω ανάλυση του. Ας ξεκινήσουμε με τα χαρακτηριστικά του. Το Lokmat Attack 2 Pro διαθέτει οθόνη αφής IPS LCD στις 1,32 ίντσες, ενώ είναι και αρκετά φωτεινή οθόνη και καθαρή, ακόμη και στο άμεσο ηλιακό φως και ας έχει LCD οθόνη. Το ρολόι είναι επίσης αδιάβροχο στις 5 ατμόσφαιρες, κάτι που το καθιστά άνετο στο να το χρησιμοποιήσεις στο κολύμπι σου και στη βροχή προφανώς. Όσον αφορά τα χαρακτηριστικά του, το Lokmat Attack 2 Pro διαθέτει συσκευή παρακολούθησης καρδιακών παλμών, αρτηριακής πίεσης, ύπνου και μετρητή βημάτων. Διαθέτει επίσης μια ποικιλία από αθλητικές λειτουργίες όπως τρέξιμο, ποδηλασία, κολύμβη, πεζοπορία, ανάμεσα σε αρκετά άλλα. Το ρολόι αυτό επίσης μπορεί να λαμβάνει ειδοποιήσεις από το τηλέφωνο, να μιλάς κανονικά διότι διαθέτει Bluetooth call, ενώ διαθέτει και ελληνικό μενού και φυσικά εννοείται δέχεται και ελληνικούς χαρακτήρες από τη στιγμή που έχει και ελληνικό μενού, κάτι το οποίο θα δούμε και σε λίγο. Το Lokmat Attack 2 Pro επίσης έχει μερικά επιπλέον χαρακτηριστικά που αξίζει να αναφερθούν. Πρώτον, το συγκεκριμένο ρολόι έχει ενσωματωμένο πρόγραμμα αναπαραγωγής μουσικής. Αυτό σημαίνει ότι μπορείς να ελέγχεις την αναπαραγωγή μουσικής από το ρολόι χωρίς να χρειάζεται να χρησιμοποιήσεις τη μουσική του τηλεφώνου. Δεύτερον, το ρολόι διαθέτει ενσωματωμένη πηξίδα, μάλιστα, κάτι που είναι ένα εξαιρετικό χαρακτηριστικό για πεζοπόρους και άλλους λάτρες της υπαίθρου. Όσον αφορά την μπαταρία, το Lokmat Attack 2 Pro διαθέτει μια μπαταρία μεγάλης διάρκειας. Μπορεί να κρατήσει ακόμη και 7 ολόκληρες ημέρες με μία μόνο φόρτιση. Πραγματικά εξαιρετικό για άτομα που είναι ιδιαίτερα ενεργά και δεν θέλουν να ανησυχούν μήπως τελειώσει η μπαταρία και όλα αυτά τα άγχη τα οποία έχουμε με ένα smartwatch, ειδικά για τέτοιες συνθήκες τις οποίες το χρησιμοποιούν τα άτομα αυτά. Είναι επιβεβαιωμένο, διαρκεί και πραγματικά κάνει αυτό που υπόσχεται η εταιρεία. Στο κομμάτι του σχεδιασμού, το Lokmat Attack 2 Pro έχει στιβαρό σχεδιασμό. Το ρολόι είναι κατασκευασμένο από ανθεκτικό πλαστικό υλικό και έχει και μεταλλικό σκελετό.
Είναι επίσης αδιάβροχο στις 5 ατμόσφαιρες και μπορεί να φορεθεί στο κολύμπι και στην βροχή, όπως σας ανέφερα και στην εισαγωγή. Διατίθεται σε διάφορα χρώματα, το συγκεκριμένο είναι το μπλε εδώ που βλέπετε, αλλά μπορείς να το βρεις ακόμη και σε μαύρο, σε χρυσό, αλλά και γκρι. Υπάρχει επίσης και μια ποικιλία από διαφορετικά λουριά διαθέσιμα, ώστε να μπορούμε να βρούμε αυτό που μας ταιριάζει στον καθένα. Κάποια πρόσθετα πράγματα τα οποία πρέπει να λάβει κανείς υπόψη του σχετικά με το συγκεκριμένο smartwatch είναι ότι είναι συμβατό και με Android και με iOS, ενώ στο κομμάτι της τιμής είναι πολύ προσιτό για αυτά που προσφέρει και συγκεκριμένα αυτή τη στιγμή που γίνεται αυτό εδώ το βίντεο το βρίσκουμε περίπου στα 38 ευρώ, ενώ μέχρι να ανέβει το συγκεκριμένο βίντεο θα έχω κοιτάξει να δω μήπως υπάρχει και κάποιο κουπονάκι για να χαμηλώσω κι άλλο την τιμή. Γι' αυτό θα κοιτάξετε κάτω στην περιγραφή για να δείτε την τελική τιμή την οποία σας έχω βρει εγώ με πιθανό κουπόνι. Τσεκάρετε το γιατί αξίζει. Όπως και να έχει, για αυτά που προσφέρει η τιμή του είναι υπερβολικά καλή. Αν ψάξεις λοιπόν για ένα ανθεκτικό έξυπνο ρολόι και να είναι πραγματικό VFM, τότε το Lokmat Attack 2 Pro μου κάνει για μια εξαιρετική επιλογή. Πάμε όμως τώρα να δούμε και τι θα βρούμε στο μενού του συγκεκριμένου smartwatch, να το δούμε από κοντά. Για πάμε! Χορηγός του βίντεο είναι το coupons.com.cy. Είσαι από Ελλάδα ή Κύπρο και κάνεις αγορές online, εκμεταλλεύσου τη δυνατότητα να τις κάνεις φτηνότερα χρησιμοποιώντας εκπτωτικά κουπόνια και προσφορές που μπορείς να βρεις μέσα από την ιστοσελίδα του coupons.com.cy. Εδώ μπορείς να βρεις προϊόντα και υπηρεσίες από τα μεγαλύτερα διεθνή online καταστήματα όπως το Banggood, το AliExpress, το Geekbuying, το Heka, το Booking και άλλα πολλά. Αλλά και από ελληνικά και κυπριακά online καταστήματα όπως το MediaMarkt, το Public, ο Κοτσόβολος, η Aegean και άλλα με τις καλύτερες δυνατές προσφορές. Όλα κατανεμημένα ανακατηγορία προϊόντων για να βρεις αυτό που σε ενδιαφέρει άμεσα, αλλά και με τη δυνατότητα αναζήτησης για ανέβρεση συγκεκριμένων προϊόντων που μπορεί να ψάχνεις. Το coupons.com.cy όμως δεν περιορίζεται μόνο σε αυτό. Στην ιστοσελίδα αυτή μπορείς να βρεις άρθρα τεχνολογικού ενδιαφέροντος, αλλά και συγκεκριμένες μεγάλες προσφορές που δεν πρέπει να χάσεις. Γιατί όμως να επιλέξεις το coupons.com.cy ως μεσάζοντα για τις αγορές σου? Γιατί η φάση είναι win-win. Κάνοντας τις αγορές σου μέσα από τα affiliate links του coupons.com.cy δεν χρεώνεσαι τίποτα παραπάνω, αντιθέτως είσαι κερδισμένος αφού εκμεταλλεύεσαι εκπτωτικά κουπόνια που υπάρχουν, αλλά και προσφορές που αν δεν είχες μπει στην ιστοσελίδα, ίσως να μην είχες πάρει καν χαμπάρι για την ύπαρξή τους. Έτσι ενισχύεις τη σελίδα ώστε να φέρνει επιπλέον προϊόντα και να τα παρουσιάζει μέσα από το YouTube κανάλι Kaplan Unboxing και με αυτόν τον τρόπο να μπορείς να δεις live τη χρησιμότητα του κάθε προϊόντος. Και το καλύτερο, τα πλήστα από αυτά που παρουσιάζονται στο τέλος δίνονται σε εσάς μέσα από giveaways ανά καιρούς. Εδώ είμαστε λοιπόν με το smartwatch, από κοντά πλέον το βλέπετε στην οθόνη σας. Είναι όμορφο, σε μπλε χρωματάκι όπως είπαμε. Από πίσω βλέπουμε τους αισθητήρες, τα πινάκια φόρτισης και να πω σε αυτό το σημείο ότι το συγκεκριμένο smartwatch στις 1,39 ίντσες προσφέρει αρκετά καλά χαρακτηριστικά και στη διάρκεια της μπαταρίας, 7 μέρες άνετα με full χρήση, κατασκευασμένο από αλουμίνιο και πλαστικό ταυτόχρονα, συνδυαστικά, και αυτός εδώ είναι ο σχεδιασμός του. Αρκετά όμορφος, λουράκι καλής ποιότητας σιλικόνης, το λογότυπο της Lokmat, το οποίο το κάνει ακόμη πιο ωραίο και ενδιαφέρον, και πάμε να δούμε το μενού του. Καταρχήν να ξεκινήσουμε με τα watch faces, τα οποία έχει από μόνο του ήδη μέσα 7. Εδώ τα βλέπετε, σας τα δείχνω όλα. Έχω επιλέξει το συγκεκριμένο γιατί μου αρέσει. Ok, φυσικά διαθέτει και άλλα μέσα από το application, το οποίο application είναι το PG Fit. Δεν έχω λόγο να σας το δείξω, διότι είναι ένα απλό application που κάνει μια χαρά τη δουλειά του. Το κατεβάζει, συνδέεται άμεσα με το ρολόι και χωρίς κανένα πρόβλημα. Οι γλώσσες στις οποίες τρέχει, φυσικά τα αγγλικά, αλλά έχει και την ελληνική και το application και το smartwatch. Συνεπώς είμαστε μια χαρά. Η ελληνική γλώσσα την οποία χρησιμοποιεί είναι λίγο φάση Google Translate, όμως αρκετά καλή, όχι τέλεια. Γι' αυτό το λόγο εγώ προσωπικά προτιμώ να χρησιμοποιώ τα αγγλικά. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα τι μπορούμε να βρούμε στο ρολόι. Από πάνω προς τα κάτω βλέπουμε κλασικά το γρήγορο μενού, το Do Not Disturb. Ok. Ενεργοποιείται και απενεργοποιείται. Εδώ πέρα να ανάβει το smartwatch μόλις ανασηκώνουμε το χέρι, το ενεργοποιώ. Εδώ έχουμε να είναι ενεργοποιημένο το Bluetooth call, ούτως ώστε να μιλάς
κατευθείαν από το smartwatch αντί για το κινητό σου, με, μπορώ να πω, πολύ άψογη διαχείριση ήχου και σε αυτό που ακούω εγώ από το ρολόι, αλλά και αυτός που με ακούει χρησιμοποιώντας εγώ το ρολόι. Πραγματικά είμαι πάρα πολύ ενθουσιασμένος και πολύ ευχαριστημένος με αυτή την απόδοση την οποία προσφέρει το συγκεκριμένο smartwatch. Εδώ πέρα βλέπουμε την φωτεινότητα από 1 έως 5, ok, το έχω στο 4. Στο μεταξύ είναι πάρα πολύ φωτεινό, είμαι πολύ ικανοποιημένος παρόλο που έχει LCD οθόνη, είναι πραγματικά πολύ φωτεινή η οθόνη του. Και εδώ πέρα έχουμε τις ρυθμίσεις που μπαίνουμε κατευθείαν για να τις δούμε. Εδώ, στα preferences, αφήνω τα αγγλικά για να βλέπουμε αυτούσια το μενού σωστό. Έχουμε τα θέματα τα οποία θέλουμε, μισό λεπτό, έχουμε τα θέματα τα οποία θέλουμε να συμπεριφέρεται το smartwatch. Εδώ οι διάφορες επιλογές, 6 στο σύνολο για το πώς να εμφανίζεται το μενού. Πραγματικά όλες επιλογές, ευχάριστο αυτό και μ' αρέσει αρκετά. Εδώ μπορούμε να ρυθμίσουμε ποια applications θέλουμε να είναι ενεργά στο smartwatch μας, ok. Αφήνω αυτά που είχε από μόνο του. Και μέσα της bright screen έρχονται τα μηνύματα να ανάβει η οθόνη, φυσικά και το θέλουμε, το do not disturb και εδώ, το format της ώρας, αν θέλουμε να είναι 24ωρο ή 12ωρο, το format της ημέρας, ok, και το πόσο δυνατά θέλουμε να υπάρχει η δόνηση. Μια χαρά, φεύγουμε από εδώ. Στο media sound την έχουμε ενεργοποιημένη για να χρησιμοποιούμε φυσικά στο bluetooth call αλλά και τη μουσική μας. Dial settings, εδώ δηλαδή τα face watches, ok. Συνεχίζουμε να βρούμε το κινητό μας, ok. Το night brightness mode, ούτως ώστε πότε θέλουμε να ανάβει με το ανασήκωμα του καρπού και πότε όχι, ούτως ώστε να μην μας ενοχλεί στον ύπνο μας. Πολύ ωραίο feature αυτό, μου αρέσει όσα smartwatch το έχουν. Οι γλώσσες, πάρα πολλές, ανάμεσά τους και τα ελληνικά, τα βλέπετε εδώ πέρα. Εγώ όμως συνεχίζω με τα αγγλικά γιατί τα προτιμώ, είναι η πιο σωστή γλώσσα πάνω στο μενού. QR code για να κατεβάσεις το application το οποίο είπαμε, να κλείσεις το κινητό σου, το factory reset και οι πληροφορίες του συστήματος. Πάρα πολύ ωραία. Φεύγουμε και από εδώ, επιστρέφουμε στην αρχική οθόνη. Από κάτω προς τα πάνω μπαίνουν τα μηνύματα τα οποία έρχονται κανονικά με ελληνικούς χαρακτήρες. Εδώ είπαμε έχει και ελληνικό μενού, οπότε αλίμονο. Και για να μην υπάρχουν ενδιασμοί σχετικά με το ελληνικό μενού, αν και σας έδειξα ότι υπάρχει σαν επιλογή, θα σας το βάλω λίγο για να το δείτε. Εδώ είναι το ελληνικό μενού. Μια χαρά, με τη μετάφραση, την Google μετάφραση, κάποια μικρά πραγματάκια, σαν να πούμε εδώ που λέει έβριμα και καλά το να βρεις το κινητό σου, ok. Όμως γενικά υπάρχει μια ωραία μετάφραση, όχι όμως η τέλεια όπως σας είπα. Πάμε να επανέλθουμε στα αγγλικά και να προχωρήσουμε. Λοιπόν, γυρίζουμε πίσω, από δεξιά προς τα αριστερά έχουμε τα βήματά μας με τις θερμίδες και τα χιλιόμετρα τα οποία καταγράφει. Τους καρδιακούς παλμούς. Εδώ είναι ό,τι αφορά τις τηλεφωνικές κλήσεις, τα records τα οποία έχουν καταγραφεί κατά την κλήση, να πληκτρολογήσεις κατευθείαν τον αριθμό που θέλεις, τα contacts τα οποία συνδέεις με το κινητό σου για να καλείς απευθείας, συνδέεται απευθείας με το κινητό και τα έχει όλα, τον καιρό μας, τον ύπνο μας, τη μουσική, τη διαχείριση της μουσικής μας όπως είπα και στην εισαγωγή και αυτά από εδώ. Πατάς και το κουμπάκι και επανέρχεται πλήρως. Από αριστερά προς τα δεξιά βρίσκουμε το μενού με όλες τις δυνατότητες τις οποίες έχει το smartwatch. Τα αθλήματα, τα οποία είναι εδώ πέρα αρκετά και έχει και επιπλέον. Πάρα πολύ ωραίο feature. Ένα feature το οποίο μπορείς να το βρεις και στο κουμπάκι το κάτω δεξιά. Το πάνω δεξιά είναι για την επαναφορά, το άνοιγμα και το κλείσιμο του smartwatch. Το κάτω δεξιά σε πηγαίνει κατευθείαν στα sports. Εδώ. Το βλέπετε. Συνεχίζουμε. Έχουμε τα ρεκόρ μας που καταγράφονται. Οι σημερινές πληροφορίες σχετικά με τις επιδόσεις μας στο περπάτημα και στις θερμίδες μας. Τα τηλέφωνά μας όπως είδαμε και πριν. Voice Assistant. Έχει και Voice Assistant. Κάνουμε tap και ενεργοποιείται. Και χρησιμοποιούμε Assistant όπως εμείς θέλουμε για να του δίνουμε οδηγίες να πηγαίνει και με το voice. Ok, με τη φωνή. Έχουμε για τη συνέχεια καρδιακούς παλμούς. Μάλιστα. Τον ύπνο μας. Ωραία. Οξυγόνο αίματος. Πολύ ωραία. Αρτηριακή πίεση. Δεν είμαι fan στα smartwatch, αλλά όπως και να έχει υπάρχει και αυτό το feature, οπότε όποιος αναζητάει ένα smartwatch με αυτό το feature μπορεί να το βρει και σε αυτό το συγκεκριμένο smartwatch.
ασκήσεις αναπνοής, το ξυπνητήρι μας, φυσικά με ήχο, αφού πρόκειται και για Bluetooth ρολόι που παίζει και τη μουσική και όλα, φυσικά μπορεί να παίξει και το alarm χωρίς να είναι απλά μια δόνηση. Ο καιρός μας, για τις γυναίκες ο κύκλος τους, έχουμε timer, stopwatch, ok, κανονικά, τη μουσική που διαχειριζόμαστε, τη διαχείριση της κάμερας του κινητού απομακρυσμένα και το settings το οποίο είδαμε και πριν. Αυτό λοιπόν είναι και το μενού του smartwatch. Είναι αρκετά ενδιαφέρον και όλα αυτά τα οποία είδατε, αυτό που μου κάνει εντύπωση είναι η τιμή του. Και όμορφο racked smartwatch, όμορφο smartwatch με πολλές δυνατότητες, δυνατή μπαταρία και μόλις 38 ευρώ. Τα συμπεράσματα δικά σας. Συνολικά είμαι αρκετά εντυπωσιασμένος με αυτά που προσφέρει το Lokmat Attack 2 Pro. Είναι ένα εξαιρετικό smartwatch για άτομα που είναι αρκετά ενεργά και αναζητούν ένα ανθεκτικό ρολόι μεγάλης διάρκειας σε μπαταρία, με ποικίλες δυνατότητες και σίγουρα θα το συνιστούσα σε κάποιον που ψάχνει για ένα νέο racked smartwatch σε πολύ καλή τιμή. Στα 38 ευρώ το Lokmat Attack 2 Pro είναι πραγματικά πολύ προσιτό, κάτι που το καθιστά μια εξαιρετική επιλογή για άτομα που έχουν συγκεκριμένο budget για να ξοδέψουν. Συνεπώς, αν ψάχνεις για στιβαρό smartwatch με μεγάλη διάρκεια μπαταρίας και ποικιλία χαρακτηριστικών, το Lokmat Attack 2 Pro μάλλον είναι η εξαιρετική επιλογή για σένα ή τουλάχιστον το καθιστά μια από τις πρώτες επιλογές για να κοιτάξεις. Είναι προσιτό, εύκολο και άνετο στη χρήση όπως είδαμε. Αυτά για σήμερα. Ήμουν ο Νικήτας, είδατε άλλο ένα βίντεο στο Kaplan Unboxing. Αν δεν το έχεις κάνει ήδη, κάνε ένα subscribe, πάτα και το καμπανάκι και αν έφτασες ως εδώ σημαίνει ότι κάτι έκανα καλά, οπότε μην ξεχάσεις να πατήσεις και το like. Μέχρι την επόμενη φορά που θα τα ξαναπούμε, να περνάτε όλοι καλά και να είστε ακόμη καλύτερα. Γεια χαρά σε όλους.